θέλω από την αρχή να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ, να εκφράσω την ικανοποίησή μου που για άλλη μια φορά οι εκπρόσωποι του έντυπου και ηλεκτρονικού τύπου είναι εδώ. Είναι εδώ στον παλμό των εξελίξεων, στην παρουσία της ηγεσίας του Υπουργείου Τουρισμού, στην έδρα της περιφέρειας της ηγέτιδας δύναμης του τουρισμού στη χώρα, στον Νότιο Αιγαίο. Εδώ που οι εξελίξεις πραγματικά είναι πάρα πολλές και συνεχείς. Από την πρώτη στιγμή και ο Υπουργός και εγώ εκφράζουμε την αναγνώριση ότι αυτή η περιφέρεια αποτελεί παραδειγματική αναφορά για το Υπουργείο Τουρισμού σε ό,τι αφορά τις εφαρμοσμένες πολιτικές. Εφαρμοσμένες πολιτικές προκειμένου να ασκήσουμε όχι μόνο προβολή και διαφήμιση, αλλά και να αντιμετωπίσουμε ζητήματα που αφορούν την εμπειρία του επισκέπτη. Ζητήματα που αφορούν το πώς θα καλυτερεύσουμε την εικόνα του επισκέπτη από όλο τον πλανήτη. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι η κυβέρνηση του κυρίακου Μητσοτάκη υλοποιεί ένα βιώσιμο και ρεαλιστικό πρόγραμμα που είχε σχεδιάσει τα προηγούμενα χρόνια. Μόνο που τώρα με την ηγεσία στο Υπουργείο Τουρισμού, με τον Χάρη τον Θεοχάρη, έναν άνθρωπο που εξαιρετικά έχει υψηλή κουλτούρα στην πολιτική αλλά και στη τεχνοκρατική της αντίληψη, με γοργά βήματα υλοποιούμε αυτό το πρόγραμμα και διαχέουμε αυτή τη δυναμική σε όλη την επικράτεια για μια πολυκεντρική ανάπτυξη που επιδιώκει το Υπουργείο Τουρισμού. Στο πλαίσιο αυτής της αναφοράς μου, εντάσσεται και η πρωτοβουλία του να επισκεφτεί η ηγεσία του Υπουργείου Τουρισμού στις περιφέρειες της χώρας. Σήμερα λοιπόν είχαμε τη χαρά να συνεργαστούμε με τον Δήμαρχο της Ρόδου, τον κύριο Αντώνη Καμπουράκη, τον οποίο ευχόμαστε καλή θητεία, έναν άνθρωπο που ξέρει πολύ καλά τον τουρισμό και η παρουσία του στις εξελίξεις της χώρας θα είναι καταλυτική, και στην έδρα εδώ του πρωταγωνιστή της χώρας στον τουρισμό, με τον Γιώργο Χατζημάρκο, που κατέθεσε εδώ ένα πλαίσιο προγραμματικών θέσεων για την επόμενη περίοδο, που θα το ενσωματώσει και το Υπουργείο Τουρισμού στο Στρατηγικό Σχέδιο Ανάπτυξης. Κλείνω μόνο με δύο αναφορές. Ο κύριος Θεοχάρης έχει βάλει ψηλά το πήχη σε ό,τι αφορά την τουριστική εκπαίδευση και κατάρτιση. Το ακούσατε και λίγο πριν. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι η Ρόδος θα καταστεί ένα πολύ σημαντικό κέντρο για τη Μεσόγειο και την Ευρώπη, κέντρο τουριστικής εκπαίδευσης, κατάρτισης και διαβίου μάθησης, προκειμένου να έχει ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα σε όλα τα επίπεδα, όχι μόνο για τα μελλοντικά στελέχη, αλλά και για τα στελέχη που υπηρετούν τον ελληνικό τουρισμό. Είμαι βέβαιος ότι το επόμενο διάστημα θα είμαστε στην ευχάριστη θέση με τον Υπουργό να ανακοινώσουμε την αναμόχλευση αυτής της συζήτησης και την οριστικοποίησή της με ένα νομοθέτημα που θα καταθέσουμε μέχρι τα Χριστούγεννα στη Βουλή για την αναβάθμιση των τουριστικών σπουδών στην Ελλάδα. Είναι κάτι το οποίο το συζήτησε η ηγεσία μαζί με τον Κυριάκο Μητσοτάκη, τον Πρωθυπουργό, κατά την επίσκεψή του στο Υπουργείο Τουρισμού. Είμαι βέβαιος λοιπόν ότι η Ρόδος θα αποκτήσει τη σχολή που χρόνια τώρα και ιστορικά είχε θεμελιώσει και άλλαξε και την κουλτούρα στη χώρα για την εκπαίδευση και την κατάρτιση. Είμαι πολύ σίγουρος ότι το επόμενο διάστημα πάλι η ηγεσία θα ανακοινώσει και την σύσταση για τη λειτουργία της σχολής ξεναγών στη Ρόδο. Το τρίτο σημείο, και με αυτό κλείνω, ότι ο Υπουργός έχει δώσει τις κατευθύνσεις μαζί με τα στελέχη του Υπουργείου και την πολιτική ηγεσία την προοπτική ανασύνθεσης της δυναμικής των περιφερειακών υπηρεσιών τουρισμού, προκειμένου αυτές να μπορέσουν να παρακολουθήσουν και τις ανάγκες της περιοχής, αλλά και κυρίως να συνδέσουν την πολιτική του Υπουργείου με τις πολιτικές της περιφερειακής διοίκησης σε κάθε γωνιά της χώρας, με το σχεδιασμό της πολιτικής κάθε Δήμου της χώρας. Είμαι βέβαιος ότι αυτό που είπε ο κύριος Θεοχάρης, ο κύριος Χατζημάρχος, ο κύριος Καμπουράκης, η συνεργασία είναι προϋπόθεση για να προχωρήσουμε μπροστά την τουριστική πολιτική στη χώρα, μια πολιτική που είναι η βασική προϋπόθεση να ξεπεράσουμε και να αφήσουμε μακριά την κρίση που τα προηγούμενα χρόνια μάστησε τη χώρα, να παραχθεί πλούτος, θέσεις εργασίας καλά αμοιβόμενες και να ζήσουμε έτσι αυτό που θέλει κάθε Έλληνας πολίτης. Δηλαδή, ένα τουρισμό με παγκόσμιο μπραντ. Αυτό που αξίζει στη χώρα και στην ιστορία της. Ευχαριστώ.